Πόσο σημαντικά είναι τα social media για το φαρμακείο σας? Όλοι οι πελάτες σας ξοδεύουν πολύ χρόνο στο διαδίκτυο και περισσότερο στα social media. Το φαρμακείο σας βρίσκεται εκεί? Και αν ναι, με επαγγελματικό τρόπο? Οι πλατφόρμες των κοινωνικών μέσων ενθαρρύνουν τον διάλογο μεταξύ των φαρμακείων και των πελατών τους, δημιουργώντας μια γέφυρα επικοινωνίας που προσφέρει άμεση ανταπόκριση και ενημέρωση. Μέσω των κοινωνικών δικτύων, τα φαρμακεία μπορούν να προβάλλουν τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους, να ενημερώνουν για προσφορές, νέες αφίξεις, αλλά και για σημαντικές ενημερώσεις σχετικά με τον κλάδο της υγείας. Τα social πρέπει να γίνονται από επαγγελματίες του χώρου και όχι από εσάς ή κάποια βοηθό σας. Διαφορετικά είναι σαν κάποιος ειδικός μάρκετινγκ να ανοίξει φαρμακείο. Στην εταιρεία μας, τίποτα δεν γίνεται στην τύχη. Σχεδιάζουμε και υλοποιούμε τη στρατηγική που θα αναβαθμίσει την παρουσία σας. Οι αναρτήσεις δημιουργούνται από επαγγελματίες γραφίστες και πριν κοινοποιηθούν, ελέγχονται από το τμήμα marketing. Το μεγαλύτερο ποσοστό από την ομάδα μας προέρχεται από τον χώρο του φαρμάκου σε διάφορες ειδικότητες. Προβάλλετε το φαρμακείο σας εκεί που βρίσκονται οι πελάτες σας σωστά.